Έχει ο κύριος Σαμαράς Χριστιανίδης Ανέστης. Χαίρετε και από μένα. Είμαι 2 φορές χαρούμενος σήμερα. Τη μια γιατί με έκανε ο πρόεδρος στην τιμή και είμαι μέλος αυτής της μεγάλης προσπάθειας που καταβάλει η Νίκη. Και από την άλλη διότι βρίσκομαι στα πάτρια εδάφη. Ονομάζομαι Σαμαράς Ανέστης Χριστιανίδης. Γεννήθηκα και μεγάλωσα, πολλοί το γνωρίζουν άλλωστε αυτό, εδώ στην πόλη, στην Άουσα. Σε αυτή τη μεγάλη ηρωική πόλη. Στην καρδιά μου οι παραδόσεις και τα ήθια αυτής της χώρας, της πόλης, έμειναν επάνω μου και εύχομαι να τα φέρω μαζί μου όπου και αν βρίσκομαι. Είτε είμαι εδώ στην Άουσα, είτε είμαι στην Αριδέξη Θεσσαλονίκη όπου δραστηριοποιούμε, είτε αύριο ο κύριος με αξιώσει να εκπροσωπήσω την χώρα μου στην Ευρωβουλή. Θα μείνω λίγο στο επίθετο Χριστιανίδης. Με αυτό δηλώνω περήφανα το γένος και την ποντιακή μου καταγωγή. Αναφέρομαι σε αυτό, διότι όπως πολλές φορές το τονίζει ο πρόεδρός μας, εμείς οι Έλληνες πρέπει να γυρνάμε πίσω και μετά να προχωράμε μπροστά. Με αυτόν τον τρόπο και μόνο, τα βήματά μας θα είναι πιο σταθερά, πιο στιβαρά και θα γνωρίζουμε πνευματικά το ότι πάντα θα πράττουμε τα ορθά, το ορθό. Κάτι άμεσα επίκαιρο, που δυστυχώς όλο και πιο πολύ μας στοιχιώνει, μας σκανδαλίζει και μας προκαλεί ανησυχία, είναι το ψέμα, όπως προαναφέρθηκε. Η μόνη δημοκρατική παράταξη που πρεσβεύει την αλήθεια είναι η Νίκη. Δυστυχώς έχει επικρατήσει τα τελευταία 50 χρόνια η λέξη κόμμα. Η λέξη από μόνη της διχάζει. Αυτό το πράγμα και αυτή η λέξη σαν έννοια πλέον έχει φτάσει και επιτέλους γι' αυτό στο τέλος της. Πλέον δεξιοί, αριστεροί και κεντρώοι δεν υφίστανται στη χώρα μας και όποιος το υποστηρίζει το πράττει σκόπιμα, μόνο και μόνο για το διέρη και βασίλευε. Έτσι λοιπόν, όταν για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα υπηρετείς μέσω του κόμματος το ψέμα, τότε για να το συντηρήσεις θα καταφύγεις αργά ή γρήγορα και στη χρήση της βίας. Εμείς ως κίνημα θα πρέπει να θέσουμε τα στεγανά και κατά επέκταση τα μέτρα εκείνα, ώστε να αποτρέψουμε διπλωματικά να μην αφήσουμε να συμβεί αυτό. Ο τρόπος είναι ένας. Το μόνο που θα πρέπει να κάνουμε, θα πρέπει να τηρήξουμε την αλήθεια. Μόνο η αλήθεια είναι αυτή που θα μας οδηγήσει και θα μπορέσει το κίνημά μας και τα στελέχη που το αποτελούν, με αρχές βιωματικές ως προς την αποστολική ιδεολογική του υπόσταση, να κερδίσει την καρδιά του Έλληνα. Μόνο τότε ο Έλληνας θα ψηφίσει και θα ψηφίσει από καρδιάς και δακωτό, όπως λέει ο σοφός λαός μας. Η Νίκη τα εκφράζει όλα αυτά τα παραπάνω και αυτά που υπόθηκαν από τους συνομιλητές μου στο σύνολό τους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ζήτω η Νίκη, όλοι μαζί για την Νίκη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.